Φανταστείτε να προσπαθείτε να δείτε μια ιστοσελίδα όπου τα γράμματα είναι πολύ μικρά ή για κάποιο λόγο δεν μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το ποντίκι. Αυτή είναι η πραγματικότητα για εκατομμύρια ανθρώπους. Η προσβασιμότητα ιστοσελίδων εξαλείφει αυτά τα εμπόδια, διασφαλίζοντας ότι όλοι μπορούν να έχουν πρόσβαση και να χρησιμοποιούν το διαδίκτυο. Είναι θέμα βασικών ανθρωπίνων δικαιωμάτων, αλλά και επιχειρηματικής λογικής. Οι προσβάσιμες ιστοσελίδες ανοίγουν τις υπηρεσίες σε ένα ευρύτερο κοινό, συμπεριλαμβανομένων ατόμων με αναπηρίες και ηλικιωμένων. Αυτό μπορεί να οδηγήσει σε αυξημένη επισκεψιμότητα, πωλήσεις και πιστότητα πελατών. Ο σχεδιασμός για προσβασιμότητα συχνά έχει ως αποτέλεσμα ιστοσελίδες που είναι πιο εύκολες στη χρήση για όλους. Με λίγα λόγια, η προσβασιμότητα ιστοσελίδων είναι απαραίτητη για ένα συμπεριληπτικό διαδίκτυο. Η προσβασιμότητα ιστοσελίδων επηρεάζει κάθε πτυχή της διαδικτυακής εμπειρίας. Απαιτεί προσεκτική εξέταση του πώς είναι δομημένες οι πληροφορίες και πώς οι χρήστες αλληλεπιδρούν με τα στοιχεία της σελίδας. Οι επιχειρήσεις αναγνωρίζουν τη σημασία της προσβασιμότητας, ανοίγοντας πόρτες σε μια μεγαλύτερη πελατειακή βάση. Οι προσβάσιμες ιστοσελίδες οδηγούν σε αυξημένη επισκεψιμότητα, βελτιωμένη φήμη και ανταγωνιστικό πλεονέκτημα. Για τα άτομα με αναπηρίες, η προσβασιμότητα μπορεί να αλλάξει τη ζωή τους. Σημαίνει πρόσβαση σε ζωτικές πληροφορίες, συμμετοχή σε διαδικτυακές κοινότητες και πλήρη ένταξη στην κοινωνία. Η προσβασιμότητα δημιουργεί έναν πιο συμπεριληπτικό και δίκαιο διαδικτυακό κόσμο. Η Ευρωπαϊκή Πράξη για την Προσβασιμότητα, EAA, σηματοδοτεί ένα σημαντικό βήμα προς έναν πιο προσβάσιμο ψηφιακό κόσμο. Αυτή η νομοθεσία εναρμονίζει τις απαιτήσεις προσβασιμότητας για προϊόντα και υπηρεσίες σε ολόκληρη την Ελλάδα. Η EAA διασφαλίζει ότι τα άτομα με αναπηρίες έχουν ίση πρόσβαση σε αγαθά και υπηρεσίες. Οι ιστοσελίδες και οι εφαρμογές του δημόσιου τομέα, καθώς και ορισμένες ιδιωτικές εταιρείες, πρέπει να πληρούν συγκεκριμένα πρότυπα προσβασιμότητας. Η EAA ενθαρρύνει την καινοτομία και προωθεί την ανάπτυξη συμπεριληπτικών προϊόντων και υπηρεσιών. Πρόκειται για τη δημιουργία μιας πιο συμπεριληπτικής κοινωνίας, όπου όλοι μπορούν να συμμετέχουν πλήρως. DigiSolutions, ο συνεργάτης σας στην ανάπτυξη προσβάσιμων ιστοσελίδων. Στη DigiSolutions, δημιουργούμε συμπεριληπτικές ψηφιακές εμπειρίες προσβάσιμες σε όλους. Οι έμπειροι προγραμματιστές μας κατασκευάζουν ιστοσελίδες που πληρούν τα υψηλότερα πρότυπα προσβασιμότητας. Προσφέρουμε ολοκληρωμένους ελέγχους προσβασιμότητας, εξειδικευμένη καθοδήγηση και πρακτική ανάπτυξη. Δίνουμε τη δυνατότητα στους πελάτες μας να δημιουργούν συμπεριληπτικές ψηφιακές εμπειρίες που φτάνουν στο ευρύτερο δυνατό κοινό. Πρακτικές συμβουλές για τη δημιουργία προσβάσιμων ιστοσελίδων. Η δημιουργία προσβάσιμων ιστοσελίδων αφορά τη δημιουργία ενός καλύτερου διαδικτύου για όλους. Χρησιμοποιήστε Semantic HTML για να δομήσετε το περιεχόμενο με επικεφαλίδες, λίστες και ετικέτες, όπως HN, H6, UL, OL, LI, Section, NAV και Article. Γράψτε περιγραφικό alt κείμενο για τις εικόνες ή το Fig Caption για να μεταφέρετε το περιεχόμενό τους και το σκοπό τους. Ή αν είναι διακομιτικές, κρύψτε τες με το ARIA Hidden True Attribute. Διασφαλίστε την προσβασιμότητα από το πληκτρολόγιο για όλα τα διαδραστικά στοιχεία. Χρησιμοποιήστε επαρκή χρωματική αντίθεση μεταξύ κειμένου και φόντου. Παρέχετε υπότιτλους και μεταγραφές για βίντεο για να τα κάνετε προσβάσιμα σε κωφούς και βαρύκοους χρήστες. Ενσωματώστε αυτές τις συμβουλές στη ροή εργασίας σας για να συμβάλλετε σε ένα πιο συμπεριληπτικό διαδίκτυο. Η προσβασιμότητα είναι ουσιαστικό μέρος της καλής ανάπτυξης ιστοσελίδων. Δημιουργήστε έναν ιστό που είναι προσβάσιμος σε όλους.